Έχετε ποτέ την αίσθηση ότι βρίσκεστε στην άκρη κάποιου τεράστιου, αλλά δεν μπορείτε να προσδιορίσετε ακριβώς τι είναι αυτό, σαν να έχει όλη σας η ζωή κρατήσει την αναπνοή της, περιμένοντας το επόμενο βήμα? Δεν είναι άγχος, δεν είναι φόβος, είναι μια παράξενη ανησυχία που προκύπτει όταν κάτι μέσα σας λέει ότι έρχονται μεγάλες αλλαγές, ακόμα και αν το λογικό σας μυαλό δεν έχει επεξεργαστεί όλες τις λεπτομέρειες. Μουσική, αν το νιώθετε αυτή τη στιγμή, διαβάζοντας αυτές τις λέξεις, να ξέρετε ότι δεν είστε μόνοι. Και να ξέρετε επίσης ότι αυτό που νιώθετε δεν είναι φαντασία σας, είναι αίσθηση και είναι απολύτως σωστή. Αύριο, όταν το ημερολόγιο αλλάξει σε Φεβρουάριο, κάτι θα αλλάξει. Όχι αθόρυβα, μουσική όχι σταδιακά. Αλλά όπως όταν τελικά βρίσκεται το κομμάτι του παζλ που έλειπε και ξαφνικά η εικόνα γίνεται κατανοητή. Υπάρχει μια στιγμή στη ζωή που λειτουργεί ως αόρατος διαχωριστής. Δεν συνειδητοποιείτε πότε τη βιώνετε, αλλά κοιτάζοντας πίσω μετά από μερικές εβδομάδες, μπορείτε να προσδιορίσετε ακριβώς πότε όλα άρχισαν πραγματικά να κινούνται. Ο Φεβρουάριος του 2026 θα είναι μια τέτοια στιγμή για πολλούς ανθρώπους. GT. Μουσική GT. Και η πρώτη πανσέλινος αυτού του μήνα είναι η σπίθα που ανάβει τα πάντα. Αυτό είναι κάτι που κανείς δεν σας είπε για την αρχή αυτού του μήνα. Θα συμπεριφέρετε εντελώς διαφορετικά από ό,τι συνήθως το Φεβρουάριο. Μουσική, ξεχάστε όλα όσα γνωρίζατε για αυτή την εποχή του χρόνου. Ξεχάστε ότι ο Φεβρουάριος είναι απλώς ένας σύντομος βαρετός μήνας ανάμεσα στη συναρπαστική αρχή του Ιανουαρίου και την ανανέωση της Άνοιξης. Αυτός ο Φεβρουάριος θα επαναστατήσει τους κανόνες. Θα έρθει με απροσδόκητη ένταση, με απροσδόκητη σαφήνεια μουσική και με μια δύναμη που απλά δεν θα δεχτεί άρνηση. Ξέρετε, αυτή η αίσθηση όταν οδηγείτε στο δρόμο και ξαφνικά βγαίνετε από την πυκνή ομίχλη σε ένα τμήμα που λάμπει ο ήλιος και βλέπετε για πολλά χιλιόμετρα μπροστά με κρυστάλλινη καθαρότητα. Έτσι θα νιώθει αυτός ο μήνας μετά από όλα όσα βιώσατε στο τέλος του περασμένου έτους μουσική και τον Ιανουάριο. Σαν κάποιος τελικά να άναψε το φως, και μπορείτε να δείτε όχι μόνο που βρίσκεστε, αλλά και που πηγαίνετε. Και για πρώτη φορά εδώ και πολύ καιρό, ο δρόμος δεν φαίνεται τρομακτικός, φαίνεται ελκυστικός. Αυτό που κάνει αυτή τη στιγμή τόσο ισχυρή είναι ακριβώς η αντίθεση. Ο Ιανουάριος ήταν εξαντλητικός για τους περισσότερους ανθρώπους. Ήταν ένας μήνας υπερβολικών σκέψεων, υπολογισμών κάθε βήματος, προσπαθειών να προβλέψετε όλες τις πιθανές εκβάσεις πριν κάνετε οποιοδήποτε βήμα. Ήταν ένας μήνας πνευματικού παραλίτου, όπου το άγχος, μεταμφιεσμένο σε σύνεση, εμπόδιζε πολλούς να προχωρήσουν. Αλλά ο Φεβρουάριος αλλάζει εντελώς τους κανόνες του παιχνιδιού. Η ενέργεια αυτού του μήνα δεν ζει στο μυαλό, παλόμενη στην καρδιά. Δεν πρόκειται για στρατηγική, αλλά για συναισθήματα. Δεν πρόκειται για την ασφαλέστερη επιλογή, αλλά για την πιο αληθινή επιλογή. Και όταν τελικά σταματάτε να προσπαθείτε να ελέγξετε τα πάντα και αρχίζετε να εμπιστεύεστε τα συναισθήματά σας, όλη σας η ζωή αλλάζει τόνο. Τώρα συμβαίνει κάτι τέτοιο που λίγοι μπορούν να το ονομάσουν, αλλά σχεδόν όλοι το νιώθουν. Σαν να άνοιξε μια αόρατη πόρτα, και από την άλλη πλευρά η εκδοχή της ζωής σας, όπου όλα επιτέλους αποκτούν νόημα, όπου οι αποφάσεις σας αντιστοιχούν σε αυτό που είστε πραγματικά, και όχι σε αυτό που θα θέλατε να είστε. Όπου οι ευκαιρίες εμφανίζονται τη σωστή στιγμή, χωρίς να χρειάζεται να τις παρακαλέσετε, όπου η αντίσταση που αντιμετωπίζατε απλώς εξαφανίζεται όχι επειδή τα εμπόδια έχουν φύγει, αλλά επειδή βρήκατε έναν τρόπο, όπου δεν χρειάζεται πια να παλεύετε με το ρεύμα. Αυτή η πανσέλινος σηματοδοτεί τη στιγμή που περνάτε το κατόφλι αυτής της πόρτας, και βρίσκοντας τον εαυτό σας από την άλλη πλευρά, δεν θα επιστρέψετε ποτέ ξανά σε αυτό που ήσασταν πριν. Πολλοί δεν καταλαβαίνουν ότι οι καθοριστικές στιγμές σπάνια συνοδεύονται από μεγαλοπρέπεια ή δραματικές προειδοποιήσεις. Μουσικοί έρχονται αθόρυβα μέσω μικρών σημείων που σχεδόν αγνοείτε. Μια συζήτηση που αλλάζει την οπτική σας, μια ιδέα που δεν φεύγει από το μυαλό σας, μια όθηση που τελικά αποφασίζετε να ακολουθήσετε, μια συγκατάθεση που δίνετε όταν πάντα λέγατε «Όχι, ο Φεβρουάριος θα είναι γεμάτος τέτοιες στιγμές». Και το ερώτημα δεν είναι αν θα εμφανιστούν, γιατί θα εμφανιστούν. Το ερώτημα είναι αν θα είστε αρκετά προσεκτικοί για να τις αναγνωρίσετε όταν έρθουν. Αυτόν τον μήνα επιστρέφει αυτό που πολλοί θεωρούσαν χαμένο για πάντα. Η ικανότητα να βιώνετε χαρά από τα απλά πράγματα. Όχι τη τεχνητή χαρά που επιβάλλετε δημοσιεύοντας φωτογραφίες με χαμόγελα, αλλά την αυθεντική χαρά που προέρχεται από μέσα σας χωρίς την άδεια σας. Αυτή είναι η χαρά που σας κάνει να θέλετε να περπατήσετε χωρίς συγκεκριμένο σκοπό, να δημιουργήσετε κάτι απλώς για την ευχαρίστηση της δημιουργικότητας. Να γελάσετε ειλικρινά, να νιώσετε τον ήλιο στο πρόσωπό σας και να συνειδητοποιήσετε ότι η ζωή μπορεί ξανά να είναι όμορφη. Για πολλούς ενήλικες, αυτό ακούγεται σχεδόν σαν πρόκληση, γιατί μας έχουν μάθει να θεωρούμε τη σοβαρότητα συνώνυμο της ωριμότητας και την ευχαρίστηση πολυτέλεια που δεν μπορούμε να αντέξουμε. Αλλά αυτή η πανσέλινος θα σας θυμίσει ότι η χαρά δεν είναι ανοριμότητα, είναι αντίσταση. Είναι η άρνηση της ψυχής σας να αποδεχτεί τη ζωή που δεν σας κάνει να νιώθετε τίποτα. Και αυτό είναι που θα σας εκπλήξει. Αυτή η χαρά δεν είναι αυτός σκοπός.
Είναι στρατηγική. Όταν αρχίζετε να επιτρέπετε στην ευκολία να επιστρέψει, όταν σταματάτε να βλέπετε κάθε μέρα ως μια μάχη που πρέπει να κερδίσετε, συμβαίνει κάτι εξαιρετικό. Γίνεστε πιο δημιουργικοί, πιο ανοιχτοί, πιο ικανοί να βλέπετε ευκαιρίες εκεί όπου προηγουμένως βλέπατε μόνο προβλήματα. Η χαρά δεν σας κάνει αφελείς, σας κάνει δυνατούς. Και σε έναν κόσμο που εκμεταλλεύεται την κούρασή σας, η επιλογή της ευχαρίστησης είναι μια επαναστατική πράξη. Αλλά η πραγματική μαγεία του Φεβρουαρίου δεν είναι μόνο στο τι θα νιώσετε, είναι στο τι θα συμβεί από μόνο του χωρίς τη συμμετοχή σας. Μουσική, αυτός είναι ο μήνας των μη επιλεγμένων αποφάσεων, εκείνων των παράξενων στιγμών, όταν η ζωή φαίνεται να παίρνει αποφάσεις για εσάς και μυστηριωδώς σας οδηγεί ακριβώς εκεί που πρέπει να είστε. Η πόρτα κλείνει πριν προλάβετε να συνειδητοποιήσετε ότι θέλατε να την κλείσετε. Η ευκαιρία εμφανίζεται από μόνη της χωρίς την επιθυμία σας να την αναζητήσετε. Ο δρόμος ανοίγεται μόνος του χωρίς την επιθυμία σας. Στην αρχή αυτό μπορεί να είναι δυσάρεστο, γιατί έχουμε συνηθίσει τόσο πολύ να παλεύουμε για κάθε βήμα μπροστά, που όταν όλα προχωρούν φυσικά, η πρώτη μας αντίδραση είναι η δυσπιστία. Αλλά αυτή η εμπειρία έχει και μια άλλη διάσταση. Μουσική βαθιά ανακούφιση από το γεγονός ότι κάτι επιτέλους προχωρά, μουσική χωρίς να απαιτεί από εσάς εξαντλητικές προσπάθειες. Αυτό το αποτέλεσμα θα εκδηλωθεί τόσο σε μικρές αποφάσεις όσο και σε σημαντικές καμπές. Μπορείτε να καταλήξετε σε ένα συμπέρασμα για κάτι που αποφεύγατε για μήνες και να νιώσετε μια παράξενη ηρεμία γι' αυτό. Μπορείτε να κάνετε μια αλλαγή που θα φαίνεται ξαφνική στους γύρω σας, αλλά την οποία περιμένατε εδώ και καιρό. Μπορείτε να απελευθερώσετε κάτι που νομίζατε ότι θα κρατούσατε για πάντα και να καταλάβετε ότι αυτό το συναίσθημα είναι απελευθέρωσης, όχι απώλειας. Δεν πρόκειται για το ότι χάσατε τον έλεγχο. Πρόκειται για το ότι επιτέλους ήρθατε σε αρμονία. Και όταν είστε σε αρμονία, το σύμπαν σταματά να διαφωνεί μαζί σας. Αυτόν τον μήνα, ίσως την πρώτη εβδομάδα, ή ίσως πιο κοντά στη μέση, θα έρθει μια στιγμή που θα συνειδητοποιήσετε κάτι σημαντικό. Η κατεύθυνση στην οποία σας τραβάει είναι η ίδια κατεύθυνση που πάντα μυστικά θέλατε να ακολουθήσετε. Απλώς φοβόσασταν να το παραδεχτείτε, φοβόσασταν να φανείτε ανεύθυνοι, φοβόσασταν τι θα σκεφτούν οι άλλοι, φοβόσασταν να αποτύχετε. Αλλά τώρα αυτή η αναποφασιστικότητα χάνει τη δύναμή της. Και μόλις αποκτήσει ταχύτητα, μόλις κάνετε το πρώτο αληθινό βήμα, ο Φεβρουάριος δεν θα επιβραδύνει για κανέναν. Μουσική, η ενέργεια απλώς θα σας καταλάβει και θα σας παρασύρει μακριά. Μετά από αυτή την πανσέλινο, ο Φεβρουάριος πάβει να είναι ο αργός, γκρίζος μήνας που όλοι περίμεναν και μετατρέπεται σε, επιτέλους, έναν ανοιχτό αυτοκινητόδρομο μετά από χρόνια κατασκευών. Οι άνθρωποι που έχουν κολλήσει σε δύσκολες καταστάσεις, σε συναισθηματική εκκρεμότητα, σε, φαινομενικά, ατελείωτη αναμονή θα παρατηρήσουν αλλαγές. Αυτό που φαινόταν αδύνατο αρχίζει να κινείται και όχι με κόπο, αλλά με ευκολία. Οι συζητήσεις που αναβάλατε γίνονται απλές. Τα σχέδια που είχαν καθυστερήσει για μήνες αποκτούν ξαφνικά την ιδανική τους μορφή. Οι απαντήσεις έρχονται χωρίς την εξαντλητική σκέψη που συνήθως τις προηγείται. Είναι ο τύπος των αλλαγών όταν η ζωή σταματά να τραβάει το χρόνο και αρχίζει να προχωρά με τον δικό της ρυθμό. Ο Φεβρουάριος γίνεται μήνας πράσινων φώτων. Όχι επειδή όλα έγιναν μαγικά τέλεια, αλλά επειδή η αντίσταση μειώθηκε. Λες κάτι μία φορά και το καταλαβαίνουν. Κάνεις μία επιλογή και αυτή προχωρά, αντί να εκραγεί. Μουσική κάνεις ένα μικρό βήμα και αυτό πολλαπλασιάζεται πιο γρήγορα από μικρόν με τόνο ό,τι περίμενες. Όταν ο δρόμος είναι σωστός, ο κόσμος σταματά να παλεύει μαζί σου. Και αυτός ο μήνας φέρνει ακριβώς αυτό το αίσθημα υποστήριξης, όχι εμποδίων. Αίσθηση ότι σε κρατούν στα χέρια τους, όχι ότι σε αναγκάζουν να επιμένεις συνεχώς. Αντί για τις συνηθισμένες πνευματικές αναλύσεις για καθαρισμό, απελευθέρωση, απαλλαγή από την αρνητικότητα και πάλι με τις σκιώδεις πλευρές, η ενέργεια αυτού του Φεβρουαρίου αισθάνεται περισσότερο σαν άδεια. Η άδεια να κινηθείτε, η άδεια τελικά να δράσετε σύμφωνα με όσα καταπιέζατε, γιατί πιστεύατε ότι δεν είχε έρθει η ώρα. Δεν είναι μήνας για να αμφισβητήσετε τα πάντα. Είναι μήνας που οι απαντήσεις έρχονται με ρυθμό που πραγματικά φέρνει ικανοποίηση. Είναι μια σπάνια νότα στη πνευματικότητα, ένας μήνας που δεν απαιτεί από εσάς βαθύτερη εμβάθυνση ή πιο εντατική θεραπεία, αλλά μάλλον, επιτέλους, σας επιτρέπει να νιώσετε τους καρπούς της ήδη ολοκληρωμένης δουλειάς. Ο Φεβρουάριος γίνεται ένα παράθυρο, όπου η όθηση φαίνεται φυσική και όχι τεχνητά δημιουργημένη. Και μόλις αυτή η ενέργεια ενεργοποιηθεί, γίνεται εξαιρετικά δύσκολο να επιστρέψετε σε παλιές προτύπες αναποφασιστικότητας. Θα συμβεί επίσης μια παράξενη και σταθερή αλλαγή, την οποία θα παρατηρήσουν πολλοί. Θα αλλάξει ο τρόπος που λειτουργεί η προσοχή σας. Όχι επειδή θα δημιουργείτε νέα προβλήματα, αλλά επειδή η προσοχή σας θα ανακατευθυνθεί με τέτοιο τρόπο που θα φαίνεται εκπληκτικά εύκολο. Αυτό που προηγουμένως ανεχόσασταν, όπως επαναλαμβανόμενες συζητήσεις, επιφανειακούς ερεθισμούς, επαναλαμβανόμενες ιδέες, κενές ψυχαγωγίες, ξαφνικά θα φαίνεται κουραστικό, κάτι που δεν συνέβαινε πριν. Δεν είναι κούραση,
Δεν είναι ανυπομονησία. Είναι μια σιωπηλή συνειδητοποίηση ότι το μυαλό σας δεν θέλει πια να ξοδεύει ενέργεια σε ομικρόν με τόνο, ότι δεν σας τρέφει πραγματικά. Μουσική, αυτή η αλλαγή δεν σχετίζεται με αυστηρή καταδίκη ή υπερβολική πνευματικότητα. Είναι απλώς ο εγκέφαλός σας που φιλτράρει το περιττό, προτού το συνειδητοποιήσετε. Δεν θα χρειαστεί να αναγκάσετε τον εαυτό σας να αναζητήσει βάθος. Φυσικά θα χάσετε το ενδιαφέρον σας για οτιδήποτε δεν σας προσφέρει τίποτα πραγματικό. Μουσική, όταν το μυαλό σας φτάσει σε ένα συγκεκριμένο επίπεδο καθαρότητας, ακόμη και το συνηθισμένο γίνεται βαρετό. Και αυτό ακριβώς ενεργοποιεί την τρέχουσα σεληνιακή περίοδο, σχεδόν αόρατο καθαρισμό, ήπια διαφορία για οτιδήποτε φαίνεται επαναλαμβανόμενο ή συναισθηματικά κενό. Μουσική, μπορεί να ανακαλύψετε ότι έχετε χαθεί σε συζητήσεις που δεν οδηγούν πουθενά. Μπορεί να νιώσετε μια παράξενη αποστασιοποίηση από το περιεχόμενο που προηγουμένως σας διασκέδαζε, αλλά τώρα φαίνεται προβλέψιμο. Μπορεί να σας τραβάει προς πράγματα που διευρύνουν τους ορίζοντές σας, ακόμη και αν παίρνουν απλή μορφή. Μια περιεκτική συζήτηση, μια δημιουργική ιδέα, μια ερώτηση που προκαλεί σκέψη, μια αυθεντική εμπειρία. Δεν είναι ότι γίνεστε πιο σοβαροί. Είναι ότι γίνεστε πιο επιλεκτικοί, χωρίς να προσπαθείτε, χωρίς να σχεδιάζετε, χωρίς να αναγκάζετε τον εαυτό σας να αποδεχτεί μια νέα νοοτροπία. Αυτή η πανσέλινο σηματοδοτεί τη στιγμή που η προσοχή σας σταματά να αναζητά απλώς διέγερση και αρχίζει να επιλέγει θρέψη. Και όταν η προσοχή σας αλλάξει, όλη η πραγματικότητά σας αλλάζει μαζί της. Ένα από τα πιο υποτιμημένα αποτελέσματα αυτής της πανσελίνου είναι το πως θα αποκαλύψει τις δυνάμεις σας, για τις οποίες δεν είχατε καν υποψίες. Ούτε οι πληγές σας, ούτε η ανασφάλεια σας, ούτε αυτές οι κουραστικές σκέψεις για το ότι χρειάζεται θεραπεία. Αυτή η πανσέλινος αλλάζει εντελώς την έμφαση. Φωτίζει τις ικανότητές σας, τα κρυμμένα ενστικτά σας, τους ανεκπλήρωτους ταλέντους σας, αυτό που σας κάνει δυνατούς, ακόμα και χωρίς τις προσπάθειές σας. Μουσική, είναι αυτή η ενέργεια που σας κάνει να συνειδητοποιήσετε ότι όλο αυτό το διάστημα δούλευε υπέρ σας, ακόμα και όταν σας φαινόταν ότι τίποτα δεν αλλάζει. Για πολλούς, αυτό θα εκδηλωθεί ως ένστικτο που ενεργοποιείται τη σωστή στιγμή. Αντιδράτε πιο γρήγορα. Μουσική, προβλέπετε τα γεγονότα, ενεργείτε χωρίς να σκέφτεστε πολύ. Παίρνετε αποφάσεις με μια σαφήνεια που φαίνεται σχεδόν ενστικτώδης. Δεν υπάρχει καμία δραματική προετοιμασία, κανένας πνευματικός συμβολισμός που πρέπει να αποκωδικοποιηθεί. Απλά συμβαίνει και σας θυμίζει την εκδοχή του εαυτού σας που ίσως είχε παραμεριστεί, επειδή η ζωή απαιτούσε μια συνεχή κατάσταση επιβίωσης. Θα υπάρξουν επίσης ξαφνικές εκρήξεις αυτοπεποίθησης, τέτοιες που εμφανίζονται ακριβώς τη στιγμή που τις χρειάζεστε, ακόμα και αν αμφιβάλλατε για τον εαυτό σας για μήνες. Η συζήτηση που αποφεύγατε ξαφνικά γίνεται εύκολη. Το όριο, μουσική που φοβόσασταν να θέσετε, ξαφνικά φαίνεται φυσικό. Ο στόχος που αναβάλατε αρχίζει να προχωρά, γιατί επιτέλους θυμάστε ότι είστε ικανοί γι' αυτό. Όχι θεωρητικά, αλλά πρακτικά. Αυτό το φεγγάρι δεν σας δίνει νέες δυνάμεις. Αποκαλύπτει τη δύναμη που κοιμόταν, γιατί ποτέ δεν είχατε την κατάλληλη στιγμή για να τη χρησιμοποιήσετε. Δεν ανακαλύπτετε μια νέα δύναμη, θυμάστε μια παλιά δύναμη. Υπάρχουν επίσης κρυμμένοι ταλέντοι, όχι δραματικοί ταλέντοι κινηματογραφικών αστέρων, αλλά λεπτές δωρεές που αλλάζουν την κατεύθυνση της ζωής σας όταν τις αναγνωρίζετε. Ο τρόπος που επικοινωνείτε, ο τρόπος που οργανώνετε το χάος. Πώς διαβάζετε ανάμεσα στις γραμμές, πώς βρίσκετε λύσεις που κανείς άλλος δεν βλέπει. Ο Φεβρουάριος θα γίνει ο μήνας που πολλοί θα καταλάβουν ότι υποτιμούσαν τον εαυτό τους για χρόνια, απλώς επειδή ήταν πολύ απασχολημένοι με την επιβίωση για να παρατηρήσουν τη λάμψη που πάντα έκρυβαν μέσα τους. Αυτό το φεγγάρι σηματοδοτεί την αρχή ενός μήνα κατά τον οποίο οι άνθρωποι αποκαθιστούν τη σύνδεση με τις πιο δυνατές, καθαρές και ικανές πλευρές τους. Μουσική, με αυτές τις πλευρές, που ποτέ δεν είχαν χαθεί, απλώς περίμεναν τη σωστή στιγμή για να ξαναδούν το φως. Ενώ οι περισσότερες πανσέλινοι προκαλούν έντονες συναισθηματικές αντιδράσεις ή δραματικές αποκαλύψεις, αυτό συμβαίνει διαφορετικά. Αντί να απομακρύνει τους ανθρώπους ή να φέρει στην επιφάνεια παλιές συγκρούσεις, φέρνει ένα κύμα αμοιβαίας κατανόησης που αισθάνεται εξαιρετικά θεμελιώδη και στοχευμένη. Ο Φεβρουάριος γίνεται μήνας συνεργασίας, όταν οι συζητήσεις κυλούν εύκολα, η αλληλεπίδραση φαίνεται στοχευμένη και όχι εξαντλητική, και οι κατάλληλοι άνθρωποι φαίνεται να εισέρχονται στη ζωή σας με σχεδόν αδύνατη να αγνοηθεί συγχρονικότητα. Εν μέρει αυτό συμβαίνει επειδή η ενέργεια αυτού του φεγγαριού μαλακώνει το συναισθηματικό θόρυβο μεταξύ των ανθρώπων. Κατανοείτε καλύτερα τους άλλους. Μιλάτε ειλικρινά, χωρίς να νιώθετε ευάλωτοι. Γίνεστε πιο δεκτικοί στην υποστήριξη, και οι άλλοι είναι πιο πρόθυμοι να την προσφέρουν. Συναισθηματικός θόρυβος, που συνήθως εμποδίζει την παρεξήγηση, την ανασφάλεια, τις υποθέσεις, σιγά σιγά μειώνεται ώστε να μπορέσει να αναδυθεί μια πραγματική σύνδεση. Είναι μια σπάνια περίπτωση όπου η αυθεντικότητα αισθάνεται ως ασφάλεια και όχι ως ρίσκο. Θα παρατηρήσετε ότι οι σχέσεις που σχηματίζονται αυτόν τον μήνα δεν είναι τυχαίες. Έχουν μια εκπληκτική ακρίβεια, σαν να προκύπτουν με έναν σκοπό που δεν κατανοείται πλήρως ακόμα.
Κάποιος σας προσεγγίζει και αυτό φαίνεται σημαντικό. Εμφανίζεται κάποιος νέος και φαίνεται ότι η στιγμή είναι πολύ καλή για να την αγνοήσετε. Η συνεργασία ή ακόμα και οι απλές συζητήσεις φέρνουν βάρος, ορμή, σαφήνεια. Όταν εμφανίζονται οι κατάλληλοι άνθρωποι, η επίτευξη αμοιβαίας κατανόησης γίνεται εύκολη. Δεν πρόκειται για την αναζήτηση συγγενικών ψυχών ή δραματικών πνευματικών συνδέσεων. Πρόκειται για τη διαμόρφωση συμμακιών που υποστηρίζουν την εξέλιξή σας και όχι αυτό που ήσασταν. Οι άνθρωποι εισέρχονται στη ζωή σας γιατί ο Φεβρουάριος λειτουργεί ως μαγνήτης, προσελκύοντας τις ενέργειες που αντιστοιχούν στο επόμενο κεφάλαιο σας. Μπορείτε να συναντήσετε κάποιον των ιδεών του οποίου θα σας εμπνεύσουν. Κάποιον που πιστεύει στο όραμά σας. Κάποιον που θα σας προχωρήσει μπροστά, απλά και μόνο επειδή ακολουθεί την κατεύθυνσή σας. Αυτό το φεγγάρι μετατρέπει το Φεβρουάριο σε ένα δίκτυο σημαντικών συναντήσεων, όχι χαοτικών, όχι καταπιεστικών, αλλά στρατηγικών με τον πιο φυσικό τρόπο. Είναι ένας μήνας όπου η σύνδεση γίνεται μορφή καθοδήγησης και κάθε νέα αλληλεπίδραση αισθάνεται ως μια λεπτή όθηση προς την αναδυόμενη εκδοχή του εαυτού σας. Αυτός ο μήνας καθοδηγείται από την καρδιά. Ο Φεβρουάριος ανοίγει έναν εντελώς διαφορετικό εσωτερικό κόσμο σε σύγκριση με τον Ιανουάριο. Και ακριβώς η Πανσέλινος ενεργοποιεί αυτές τις αλλαγές. Μουσική: ο Ιανουάριος χαρακτηρίστηκε από ψυχική ένταση, υπερβολική ανάλυση, προσπάθειες να προβλέψετε τα αποτελέσματα, αναπαραγωγή σεναρίων, επιθυμία να κάνετε την πιο λογική επιλογή, που συχνά οδηγούσε σε παράλυση και όχι σε σαφήνεια. Ήταν ένας μήνας στρατηγικής, αντίδραση σε κατάσταση επιβίωσης με προσεκτικά βήματα. Αλλά ο Φεβρουάριος αλλάζει εντελώς τη δυναμική. Αυτός ο μήνας σηματοδοτεί τη μετάβαση από το μυαλό στην καρδιά, και αυτή η μετάβαση δεν είναι απαρατήρητη. Φαίνεται ότι η διαίσθηση έχει ενισχυθεί, και ο θόρυβος του φόβου και των αμφιβολιών επιτέλους έχει σιγήσει. Στην Πανσέλινο, η λήψη αποφάσεων εξαρτάται λιγότερο από τη λογική και την εκτίμηση κινδύνων και πολύ περισσότερο από την αντιστοιχία με τις προσδοκίες. Σταματάτε να ρωτάτε ποια επιλογή είναι η πιο ασφαλής και αρχίζετε να ρωτάτε τι φαίνεται αληθινό. Αυτή η μοναδική αλλαγή αλλάζει τα πάντα. Ξαφνικά, τα περίπλοκα πράγματα γίνονται απλά. Όχι επειδή οι συνθήκες έχουν αλλάξει, αλλά επειδή ο εσωτερικός σας πυξίδας έχει σταματήσει να προσπαθεί να σας προστατεύσει από τη ζωή και έχει αρχίσει να σας καθοδηγεί μέσα σε αυτήν. Η σαφήνεια αποκτάται όχι μέσω βαθύτερης σκέψης, αλλά μέσω βαθύτερης ακρόασης. Αυτή η κίνηση, που καθοδηγείται από την καρδιά, δεν καθιστά το Φεβρουάριο χαοτικό ή παρορμητικό. Μουσική στην πραγματικότητα, το καθιστά όλα πιο ελεύθερα. Όταν καθοδηγείστε από τη διαίσθηση και όχι από την ανησυχία, η επιλογή φαίνεται πιο εύκολη. Σταματάτε να διαφωνείτε με τις επιθυμίες σας. Σταματάτε να περιφέρεστε γύρω από αποφάσεις, οι απαντήσεις τις οποίες ήδη γνωρίζετε. Σταματάτε να αναβάλλετε αυτό που πραγματικά θέλετε από φόβο μήπως κάνετε λάθος. Αντίθετα, ο Φεβρουάριος φέρνει μια αίσθηση συναισθηματικής ευρυχωρίας, μια αίσθηση ότι ο εσωτερικός σας κόσμος μπορεί επιτέλους να αναπνεύσει. Μουσική: οι άνθρωποι θα αρχίσουν να δρουν ειλικρινά, χωρίς να αμφισβητούν κάθε τους παρόρμηση. Θα μιλάτε πιο ειλικρινά. Θα ενσαρκώνετε τις ιδέες που σας εμπνέουν. Θα σας τραβάει αυτό που φέρνει ικανοποίηση, και όχι απλώς αυτό που φαίνεται πρακτικό. Και όσο περισσότερο επιλέγετε με την καρδιά σας, τόσο περισσότερο φαίνεται ότι το σύμπαν σας απαντά στην ίδια καθαρότητα. Ο Φεβρουάριος θα είναι ο μήνας που η ζωή θα αισθάνεται ως συνεργασία και όχι ως αγώνας. Το βάρος που κουβαλούσε ο Ιανουάριος θα υποχωρήσει, και στη θέση του θα έρθει μια ευχάριστη αίσθηση εσωτερικής αποδοχής. Αποδοχή να εμπιστεύεστε τον εαυτό σας, αποδοχή να ακολουθείτε αυτό που φαίνεται σωστό, αποδοχή να προχωράτε προς μια ζωή που αντανακλά αυτό που είστε, και όχι αυτό που ήσασταν. Ο Φεβρουάριος έρχεται με έναν εντελώς διαφορετικό ρυθμό, που δεν μοιάζει με τίποτα από μικρόν με τόνο τι έχουμε νιώσει εδώ και πολύ καιρό. Δεν πλησιάζει αθόρυβα και δεν περιμένει να προετοιμαστούμε για αυτόν. Έρχεται ήδη σε κίνηση. Φαίνεται ότι ο ίδιος ο μήνας έχει πάρει μια βαθιά ανάσα. Για πολλούς, αυτό θα είναι η πρώτη φορά εδώ και πολύ καιρό που η ζωή θα σταματήσει να φαίνεται παγωμένη και θα αρχίσει να αισθάνεται αναμφισβήτητα ζωντανή. Η πρώτη Πανσέλινος του Φεβρουαρίου δεν φέρνει απλώς αυτή την ενέργεια, την ενεργοποιεί, σαν κάποιος τελικά να έχει ενεργοποιήσει το σύστημα που λειτουργούσε σε κατάσταση χαμηλής ενέργειας από πέρυσι. Αυτή η Πανσέλινος λειτουργεί ως καταλύτης, επιταχύνοντας τα πάντα στα οποία αγγίζει. Οι αποφάσεις λαμβάνονται πιο γρήγορα, οι ευκαιρίες ανοίγονται νωρίτερα. Οι άνθρωποι αρχίζουν ξανά να νιώθουν αυτή την έλξη, αυτοί που νόμιζαν ότι είχαν χάσει κάπου ανάμεσα στην κούραση του τέλους του 2025. Και δεν είναι μια χαοτική επιτάχυνση, όταν η ζωή περνάει από μπροστά σας. Είναι μια καθαρή επιτάχυνση που δίνει κατεύθυνση, μουσική και όχι ζάλι. Η ορμή προκύπτει όταν το σύμπαν σας εμπιστεύεται και σας επιτρέπει να προχωρήσετε. Αυτή η σελήνη σηματοδοτεί μια στιγμή επιστροφής της αυτοπεποίθησης. Οι κοιμισμένες φιλοδοξίες αρχίζουν να ξυπνούν, και αυτό φαίνεται παράξενα συγχρονισμένο με τη σημερινή σας ζωή.
Θα κοιτάξετε τους στόχους που αναβάλατε όχι επειδή ήταν μη ρεαλιστικοί, αλλά επειδή ήσασταν κουρασμένοι, υπερφορτωμένοι, απλώς περιμένατε τη σωστή στιγμή. Μουσική, και ξαφνικά θα νιώσετε ξανά περιέργεια, φιλοδοξία, ευκαιρίες. Μπορείτε να παρατηρήσετε πως η δημιουργικότητα επιστρέφει. Ιδέες που θέλατε να εξερευνήσετε εδώ και μήνες αναδύονται με νέα σαφήνεια. Οι ευκαιρίες, μουσική, συνδυάζονται σε μοτίβα που τώρα φαίνονται πολύ πιο λογικά από πριν. Και το πιο σημαντικό, θα καταλάβετε ότι έχετε την ενέργεια για να κάνετε πραγματικά κάτι με αυτήν. Όχι αυτή η τεχνητά δημιουργημένη ενέργεια που σας αναγκάζει να νιώθετε, πίνοντας πάρα πολύ καφέ. Αλλά η αληθινή ενέργεια που προέρχεται από το ότι βρίσκεστε σε αρμονία με αυτό που πραγματικά θέλετε. Αυτός ο μήνας δεν θα περιμένει να οργανωθείτε πλήρως πριν αρχίσει να προχωράει μπροστά. Μουσική, θα σας παραλάβει εκεί που βρίσκεστε και θα σας πάρει μαζί του σε ένα ταξίδι. Και αν μπορείτε να απελευθερώσετε την ανάγκη να ελέγχετε κάθε λεπτομέρεια, αν μπορείτε να πιστέψετε ότι η αυξανόμενη όθηση είναι πραγματική και δεν θα σας αφήσει στη μέση του δρόμου, θα ανακαλύψετε ότι ο Φεβρουάριος μπορεί να γίνει ο μήνας που θα αλλάξει τα πάντα. Όχι ριζικά, όχι με πυροτεχνήματα, αλλά ουσιαστικά, αισθητά στην πραγματική ζωή, στις αποφάσεις σας, στις σχέσεις σας, στον τρόπο που ξυπνάτε το πρωί και νιώθετε ότι επιτέλους έχετε κάτι για το οποίο αξίζει να ξυπνάτε. Γι' αυτό να είστε προσεκτικοί. Προσέξτε αυτά που φαίνονται πιο απλά, αυτά που φαίνονται πιο εύκολα, αυτά που φαίνονται εκπληκτικά δυνατά. Αυτά τα μικρά σημάδια είναι ο μήνας που σας καθοδηγεί μπροστά. Και ανεξάρτητα από το τι συγκεκριμένα θα σας φέρει ο Φεβρουάριος, ελπίζω να σας δώσει ακριβώς αυτό που χρειάζεστε περισσότερο. Την αίσθηση ότι επιτέλους κάτι καλό πλησιάζει. Αν αυτό το περιεχόμενο σας αγγίζει, αν νιώθετε ότι αυτά τα λόγια αγγίζουν κάτι πραγματικό που συμβαίνει στη ζωή σας αυτή τη στιγμή, αφήστε σχόλια, μοιραστείτε αυτό που χρειάζεστε περισσότερο το Φεβρουάριο. Μερικές φορές, το να εκφράσετε τις επιθυμίες σας με λόγια είναι το πρώτο βήμα για να πραγματοποιηθούν.